Αν είσαι από εκείνους που κάθε φορά που ανοίγει η μύτη τους γέρνουν το κεφάλι τους προς τα πίσω και σφινώνουν μέσα στα ρουθούνια τους ό,τι βρουν, από χαρτοπετσέτες μέχρι γάζες, ακόμα και βαμβάκι, τότε βρίσκεσαι στο σωστό βίντεο. Θα σου δείξω ποια είναι τα πιο συχνά λάθη που συμβαίνουν στην αντιμετώπιση μιας ρινορραγίας και φυσικά θα σου εξηγήσω ποια είναι τα κατάλληλα βήματα για τη σωστή αντιμετώπιση της. Στο τέλος θα σου πω και μερικές πρακτικές συμβουλές που πιθανόν να μην έχεις ξαναακούσει. Ξέρεις για παράδειγμα γιατί καλό είναι να μην καταναλώνεις ζεστό φαγητό και ροφήματα τις πρώτες 24 ώρες μετά τη ρινορραγία? Πάμε να δούμε. Πώς προκύπτει όμως μια ρινορραγία? Στο εσωτερικό της μύτης μας υπάρχει ένα περίπλοκο δίκτυο αγκίων. Δεν θέλει και πολύ κάποιο από αυτά τα αγκία να διαραγεί και να αρχίσει να αιμορραγεί. Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, περίπου στο 90%, το πρόβλημα προκύπτει σε κάποιο από τα μικρά αγκία του πρόστιου ειρηνικού διαφράγματος. Μιλάμε δηλαδή για μια πρόστια ειρηνική αιμορραγία. Αυτού του είδους οι αιμορραγίες είναι ευκολότερο να αντιμετωπιστούν αποτελεσματικά στο χώρο του σχολείου, στο σπίτι ή όπου αλλού προκύψουν. Όταν όμως μιλάμε για μια οπίστια ειρηνική αιμορραγία, τα πράγματα μπορεί να είναι περισσότερο σοβαρά. Όλες οι πληροφορίες και οι συμβουλές που θα παρουσιάσω στο σημερινό βίντεο αφορούν κυρίως την αντιμετώπιση των πρόστιων ειρηνικών αιμορραγιών, που είναι και οι περισσότερο συχνές. Ας μην χρονοτριβούμε όμως. Πάμε να δούμε τα λάθη που συμβαίνουν στην αντιμετώπιση μιας ρινορραγίας. Ποιος δεν κάνει λάθη? Όλοι κάνουμε, και εγώ τα έχω κάνει αυτά τα λάθη παλαιότερα. Αλλά αν ενημερωθούμε σωστά, μπορούμε να τα αποφύγουμε. Αρκετοί προτρέπουν το άτομο με ρινορραγία να γύρει το κεφάλι προς τα πίσω, για να μειωθεί με αυτόν τον τρόπο η ποσότητα του αίματος που αποβάλλεται από τη μύτη. Αλλά το αίμα δεν μπορεί να εξαφανιστεί ως διαμαγείας, κάπου πρέπει να πάει, και αν δεν μπορεί να εξέρθει μέσω της μύτης, θα διαφύγει προς τα πίσω, προς το ρινοφάριγγα. Η κατάπωση αίματος μπορεί να ερεθίσει το στομάχι και να προκαλέσει ναυτία, εμετούς και διάρειες. Δεύτερο λάθος. Πακετάρουμε τη μύτη με απορροφητικό χαρτί, με βαμβάκι, με γάζες, με ό,τι βρούμε γενικότερα. Αν και αυτή η πρακτική φαίνεται να βγάζει νόημα, στην πραγματικότητα μπορεί να καθυστερήσει τον έλεγχο της αιμορραγίας. Αυτό συμβαίνει γιατί όταν αφαιρούμε το βαμβάκι ή τη γάζα από τη μύτη, είναι πολύ πιθανό να αφαιρέσουμε και το θρόμβο που έχει σχηματιστεί. Ο ρόλος του θρόμβου είναι ο περιορισμός της αιμορραγίας, οπότε αφαιρώντας τον μπορεί το πάσχον αγκείο να αρχίσει να αιμορραγεί ξανά. Το τρίτο λάθος είναι ότι ορισμένοι ασκούν πίεση στο οστέινο τμήμα της μύτης αντί για το μαλακό χόνδρινο τμήμα. Η πρακτική αυτή δεν βγάζει κανένα απολύτως νόημα και δεν βοηθά καθόλου, καθώς δεν προκαλεί συμπίεση των αγκίων που ευθύνονται για τις πρόστιες ειρηνικές αιμορραγίες. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να ασκήσουμε πίεση στο μαλακό τμήμα της μύτης, ακριβώς πάνω από τα ρουθούνια. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι τα σωστά βήματα για την αντιμετώπιση μιας ρινορραγίας. Γιατί ποιο είναι το νόημα να μιλήσουμε για τα λάθη, αν δεν περιγράψουμε μετά τα σωστά? Πρώτα απ' όλα, ασκούμε πίεση στο μαλακό χόνδρινο τμήμα της μύτης, ακριβώς πάνω από τα ρουθούνια, για 10 με 15 λεπτά. Σκύβουμε ελαφρώς προς τα εμπρός και αναπνέουμε από το στόμα. Με αυτόν τον τρόπο περιορίζεται η παλινδρόμηση αίματος προς το ρινοφάριγγα. Δεν ξαπλώνουμε, παραμένουμε καθιστοί. Η παραμονή σε καθιστή θέση μειώνει την πίεση στα αγκία της περιοχής και βοηθά με αυτόν τον τρόπο στον ευκολότερο έλεγχο της αιμορραγίας. Προτείνεται συνδυαστικά με την άσκηση πίεσης να τοποθετούμε πάγο ή μία παγοκίστη στη βάση της μύτης, δηλαδή πάνω από το οστέινο τμήμα της. Ο πάγος προκαλεί συστολή των αγκίων, μειώνοντας την αιμάτωση στην περιοχή και συμβάλλοντας με αυτόν τον τρόπο στον περιορισμό της αιμορραγίας. Καλό είναι να θυμόμαστε ότι ο πάγος μπορεί να προκαλέσει κρυοπάγημα στην περιοχή αν έρθει σε άμεση επαφή με το δέρμα. Για το λόγο αυτό τον τυλίγουμε πάντα με ένα λεπτό ύφασμα. Αν μικρή ποσότητα αίματος συνεχίζει να στάζει από τη μύτη παρά την άσκηση πίεσης, τότε μπορούμε να τοποθετήσουμε κάτω από τα ρουθούνια ένα μικρό μπολ, ένα νεφροειδές ή ένα κομμάτι ύφασμα. Μετά από 15 λεπτά η πίεση στο μαλακό τμήμα της μύτης μπορεί να σταματήσει. Αν η αιμορραγία συνεχίζεται, τότε επαναλαμβάνουμε τα παραπάνω βήματα και αρχίζουμε να ασκούμε ξανά πίεση για άλλα 15 λεπτά. Εάν και πάλι δεν δούμε αποτέλεσμα, μάντεψε τι. Ήρθε η ώρα να αναζητήσουμε ιατρική συμβουλή. Και τώρα, όπως υποσχέθηκα στην αρχή του βίντεο, θα σου δώσω 3 χρήσιμες συμβουλές ώστε να μειωθούν οι πιθανότητες υποτροπής μετά την αποτελεσματική αντιμετώπιση μιας ρινορραγίας. Πρώτη συμβουλή. Απόφυγε την έντονη σωματική δραστηριότητα για τουλάχιστον 24 ώρες μετά το τέλος της ρινορραγίας. Η έντονη σωματική δραστηριότητα αυξάνει τους καρδιακούς παλμούς και την αρτηριακή πίεση, με αποτέλεσμα να αυξάνεται και η πίεση στα τυχώματα των αγκίων της μύτης.
Όπως είναι προφανές, αυτή η αυξημένη πίεση στα τυχώματα μπορεί να προκαλέσει εκ νέου ρήξη του αγγείου, το οποίο θα αρχίσει να αιμορραγεί ξανά. Απόφυγε την κατανάλωση ζεστού φαγητού και ζεστών ροφημάτων τουλάχιστον για τις πρώτες 24 ώρες. Η αύξηση της θερμοκρασίας στην περιοχή μπορεί να προκαλέσει διαστολή των αγγείων, με αποτέλεσμα να αυξάνεται ο κίνδυνος εκ νέου αιμορραγίας. Και η τρίτη συμβουλή είναι και η πιο προφανής, γι' αυτό την άφησα για το τέλος. Απόφυγε το σκάλισμα της μύτης και το έντονο φτέρνισμα τουλάχιστον για κάποιες ώρες μετά το τέλος της αιμορραγίας. Το έντονο φτέρνισμα και το σκάλισμα της μύτης μπορούν να απομακρύνουν τον θρόμβο που έχει σχηματιστεί στην περιοχή. Η αιμορραγία ξεκινά ξανά και πρέπει να επαναλάβουμε όλα τα βήματα από την αρχή προκειμένου να την περιορίσουμε. Και κάπου εδώ ολοκληρώθηκε το βίντεο για τις ρινορραγίες, που ήταν και το πρώτο τελευταίο βίντεο της σειράς σχετικά με τις πρώτες βοήθειες. Μπορείς να βρεις ολόκληρο το playlist στο κανάλι μας στο YouTube. Ήμουν ο Δημήτρης από το Υγεία στο Σπίτι. Θα τα πούμε στο τελευταίο βίντεο σχετικά με τις κρίσεις πανικού και τη διαχείρισή τους. Μέχρι τότε, αν σου αρέσει το περιεχόμενο που δημιουργούμε, μπορείς να μας στηρίξεις με ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μας για να μας δώσεις ακόμη μεγαλύτερο κίνητρο να συνεχίσουμε. Τα λέμε σύντομα.